σε κάθε διάλειμμα. Χόρεψε τσόκο τσοκαίο. Έτοιμοι. Θα σας μάθω το χορό του διαλύματος. Έλα, να. Ελάτε να μάθουμε τα βήματα. Λοιπόν, πόδια σταθερά, χέρια κάτω. Έχουμε 4 χρόνους να ανεβάσουμε τα χέρια μας ψηλά. 1, 2, 3, 4. Θα πάμε όλοι μαζί δεξιά, αριστερά. Πάμε όλοι μαζί. 1, 2, 3, 4 δεξιά, αριστερά. Τώρα, η ωραία μας κίνηση. Ροκοκό. Τα χέρια είναι δεξιά και αριστερά από το κεφάλι και γυρνάνε μαζί με το βλέμμα μας. Όλο μαζί το πρώτο μέτρο. 1, 2, 3, 4 δεξιά, αριστερά, ροκοκό. Το δεύτερο μέτρο είναι επανάληψη του πρώτου. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ροκοκό. Πάμε στο μέτρο νούμερο 3. Σε αυτό το μέτρο θα πάμε ένα μεγάλο βήμα δεξιά, ένα μεγάλο βήμα αριστερά, ένα πήδημα στο κέντρο και παλαμάκι. Πάμε να το κάνουμε όλοι μαζί. Μεγάλο δεξιά, μεγάλο αριστερά, στο κέντρο παλαμάκι και πάμε να κάνουμε ροκοκό. 1, 2, 3 μαζί και 1, 2, 3, 4 δεξιά, αριστερά, ροκοκό. 1, 2, 3, 4 δεξιά, αριστερά, ροκοκό. Μεγάλο δεξιά, μεγάλο αριστερά, στο κέντρο παλαμάκι, ροκοκό. Και μια πολύ ωραία και εύκολη κίνηση για το τέλος. 2 χέρια μαζί, πόδια ανοιχτά και εκφραστείτε ελεύθερα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 χέρια για ροκοκό. Είναι πάρα πολύ απλό. Πάμε να το κάνουμε όλοι μαζί με τη μουσική. Είμαστε έτοιμοι. 3, 2, 1, πάμε! Ροκοκό. Cioccolato, loca, loco, ma che na rococò. Cioccolato, loca, loco, ma che na rococò. Είδαμε πόσο απλό είναι. Χορέψτε και εσείς το χώρο του διαλύματος όπου κι αν είστε. Ανεβάστε το στο zitotoδιάλημα.gr και μπορεί να κερδίσετε σούπερ δώρα. So, hey guys, συγγνώμη που δεν μίλησα στην αρχή, αλλά αν είδατε το βίντεο, κάντε subscribe, κάντε like, smash that like button και κάντε comment. Αν σας άρεσε το βίντεο βέβαια. So, bye guys.